Στο δεύτερο μέρος λοιπόν θα δούμε αν μπορούμε να διασφαλίσουμε την ταυτότητά μας και την ιδιωτικότητα στο διαδίκτυο. Και ας κάνουμε λίγο ένα... Μήπως φοβάστε ότι κατά την πλοήγησή σας στο διαδίκτυο, ό,τι και να κάνετε αφήνει κυριολεκτικά έναν εξίτηλο ψηφιακό αποτύπωμα? Ότι δεν διασφαλίζεται η ιδιωτικότητα και η πλήρης ανωνυμία σας? Ότι το ενδεχόμενο κατάχρηση των προσωπικών σας δεδομένων είναι τεράστιο? Ότι η διατήρηση της ιδιωτικότητάς σας επαφίεται αποκλειστικά στην προτιμία των διαφόρων συλλεκτών δεδομένων? Ότι τα ευαίσθητα προσωπικά και οικονομικά σας δεδομένα δεν είναι ασφαλή αποκλοπή και κατάχρηση? Ότι δεν μπορείτε να προστατεύσετε τα παιδιά σας από την παιδική κακοποίηση, ακόμα και από τη διαφήμιση που απευθύνεται σε παιδιά, την παιδική πορνογραφία κλπ? Έχετε σε όλα δίκιο. Ανησυχείτε? Αν όχι, σκεφτείτε κι άλλα. Συνεκτιμήστε το ενδεχόμενο τα προσωπικά σας δεδομένα να ταξιδεύουν στο διαδίκτυο με κάθε email που στέλνετε και δεν ξέρετε πού αποθηκεύετε, με ποιον τρόπο, ποιος και με ποιον τρόπο το διαχειρίζετε. Ότι τα δεδομένα σας παρακολουθούνται προκειμένου να διευκολύνουν την περιήγησή σας στο διαδίκτυο ή να διευκολύνουν την καταναλωτική σας συμπεριφορά. Ότι εκτίθενται κάθε φορά που χρησιμοποιείτε την ταυτότητα, την πιστωτική σας κάρτα, το αφημί το καθαριστικό της εφορίας, ιατρικές συνταγές και δεν υπάρχει τέλος. Ότι καταγράφονται κάθε φορά που επισκέπτεστε δημόσιες υπηρεσίες ή ιδιωτικές εταιρείες, κάθε φορά που περνάτε από σταθμούς διοδίων, συναλλάσσεστε με τράπεζες κλπ. Αποτυπώνονται όταν αρθρογραφείτε, ψωνίζετε, εξετάζεστε ή κάνετε αιτήσεις. Συλλέγονται όταν παρακολουθείτε IPTV, Cable TV κλπ. Και από εκεί και πέρα βάλτε ό,τι άλλο θέλετε μόνοι σας. Τελικά υπάρχουν πολλά και σύνθετα ερωτήματα σχετικά με το ποιος ελέγχει τα ατομικά και τα συλλογικά δεδομένα που μας αφορούν και κυρίως πώς τα χρησιμοποιεί. Και τα ερωτήματα είναι αφενός τι δικαίωμα έχουν οι χρήστες να διατηρήσουν την ιδιωτικότητά τους, το οποίο νομίζω ότι αναλύσαμε πάρα πολύ καλά στο πρώτο μέρος. Ποια είναι τα δικαιώματα των data owners οι οποίοι εκμεταλλεύονται πληροφορίες σχετικά με τους χρήστες του διαδικτύου χωρίς την άδειά τους? Πώς θα πρέπει να λαμβάνεται η άδεια αυτή? Και ποιος αλήθεια μπορεί ή πρέπει να διεκδικήσει την ιδιοκτησία των στοιχείων που συλλέγονται? Είναι ο έμπορος, ο διαφημιστής, ο service provider, ο καταναλωτής, εκείνος που πρέπει να έχει τον έλεγχο ή κάποιος άλλος? Να δούμε τι από αυτά μπορούμε να απαντήσουμε. Εν αρχή, όπως είπαμε στο πρώτο μέρος, είναι ο νόμος. Ο νόμος ορίζει ότι οι ιστοσελίδες που χρησιμοποιούν και αποθηκεύουν προσωπικά δεδομένα οφείλουν να έχουν πολιτική προστασία προσωπικών δεδομένων. Τι είναι αυτή? Η πολιτική προστασία προσωπικών δεδομένων είναι μια νομική απέτηση για όλες τις ιστοσελίδες που χρησιμοποιούν και αποθηκεύουν προσωπικά δεδομένα, η οποία σε γενικές γραμμές περιγράφει και καθορίζει τα ακόλουθα. Το πώς συλλέγονται οι πληροφορίες, το πού αποθηκεύονται, το για ποιο λόγο χρησιμοποιούνται, το τι πρέπει να κάνει κάποιος επισκέπτης του site, το τι πρέπει να περιμένει κάποιος επισκέπτης του site, και επίσης περιλαμβάνει επιμέρους ενότητες που αφορούν δεδομένα που συλλέγονται αυτόματα, δηλαδή πληροφορίες που συλλέγονται χωρίς τη γνώση του χρήστη, όπως η IP διεύθυνση, το πρόγραμμα για την περιήγηση στο διαδίκτυο, browser δηλαδή που λέμε, η διαδραστικότητα με τη σελίδα και άλλα. Και αυτές συνήθως χρησιμοποιούνται για μη κακόβουλους σκοπούς, δηλαδή για να αναπτυχθεί περαιτέρω η ιστοσελίδα. Υπάρχει ενότητα για την αποθήκευση των προσωπικών δεδομένων, για παράδειγμα ηλεκτρονικές online φόρμες που χρησιμοποιούν οι σελίδες για τη συλλογή πληροφοριών. Και η πολιτική καθορίζει πώς θα αποθηκεύονται, δηλαδή για παράδειγμα σε μια ασφαλή και επισκεπτευτική βάση δεδομένων και πώς θα είναι αυτή. Cookies. Τα cookies, όπως ίσως ξέρετε όλοι, είναι πληροφορίες που αποθηκεύονται από μια ιστοσελίδα στο σκληρό σας δίσκο, ώστε να μπορείτε, αν την επισκεφτείτε καλά, ξανά να σας αναγνωρίσει. Στην πραγματικότητα είναι πολύ μικρά αρχεία κειμένου, τα οποία όταν εγκατασταθούν στον υπολογιστή, επιτρέπουν την αναγνώριση του χρήστη και τη δραστηριότητά του γενικότερα στο διαδίκτυο. Δεν μπορούν να χρησιμοποιηθούν για την αναγνώριση και την ταυτοποίησή σας. Η πολιτική προστασία προσωπικών δεδομένων οφείλει να ενημερώνει τους επισκέπτες για το αν υπάρχουν cookies και το πώς θα χρησιμοποιηθούν. Άλλη ενότητα είναι η χρήση των δεδομένων. Λέει πως η εταιρεία θα χρησιμοποιήσει τα δεδομένα σας. Για παράδειγμα, δεν μπορεί να σας βάλει σε mailing lists και να σας προσθέσει σε εκατοντάδες λίστες παρά λεπτό. Χρήση από τρίτους. Συνήθως υπάρχει ένα πλαίσιο κειμένου, ένα tick box, στο οποίο έχετε το δικαίωμα να πείτε ναι ή όχι στην κοινή χρήση δεδομένων σας από τρίτους. Ποιες είναι οι ευθύνες των υπευθύνων?
υπεύθυνοι επεξεργασία δεδομένων, κυρίως για αυτά που έχουν καταχωρηθεί σε ιστοσελίδες, θα πρέπει πρώτα απ' όλα να ακολουθούν τις οδηγίες της πολιτικής προστασίας προσωπικών δεδομένων, αλλιώς γιατί υπάρχει, να έχουν πάντοτε ένα αντίγραφο διαθέσιμο όσον αφορά, reference δηλαδή, να διεξάγουν τις απαραίτητες ενέργειες ώστε η πολιτική να είναι διαθέσιμη στους επισκέπτες της ιστοσελίδας και να ακολουθούν την πολιτική ακόμα και όταν τα δεδομένα δεν συλλέγονται μέσω διαδικτύου. Γι' αυτό να είστε σίγουροι ότι οι νόμιμες επιχειρήσεις, οι νόμιμες τουλάχιστον, που συλλέγουν στο διαδίκτυο στοιχεία και δεδομένα, έχουν επίγνωση των θεμάτων και των ανησυχιών που άπτονται της ιδιωτικότητας των χρηστών. Τώρα το τι κάνουμε με αυτό θα το δούμε αργότερα. Επίσης, για τον ίδιο λόγο, σε πολλές εταιρείες υπάρχει ο υπεύθυνος προστασίας δεδομένων προσωπικού χαρακτήρα και ειδικά στις εταιρείες που δραστηριοποιούνται στο διαδίκτυο υπάρχει ο υπεύθυνος εργασιών web. Η διαχείριση βέβαια των δεδομένων που άπτονται της ιδιωτικής ζωής του ανθρώπου περιπλέκεται περισσότερο λόγω της παγκόσμιας φύσης του διαδικτύου, του παγκόσμιου ιστού, και οι διάφορες χώρες λαμβάνουν διαφορετικούς νόμους και διάφορες προσεγγίσεις για την προστασία της ιδιωτικής ζωής των καταναλωτών. Σε αυτές τις διεθνείς πρωτοβουλίες, ας βάλουμε πρώτα για τις εταιρείες που δραστηριοποιούνται στο διαδίκτυο, δεσμεύονται με δηλώσεις προστασίας της ιδιωτικότητας των πελατών και των επισκεπτών της ιστοσελίδας και περιγράφουν όλα αυτά που είπαμε προηγουμένως. Έχουν συμπράξει για την προώθηση της χρήσης τέτοιων δηλώσεων. Μετά η Ευρωπαϊκή Ένωση θέσπισε το 1998 οδηγία για την προστασία των προσωπικών δεδομένων και ο νόμος απαγορεύει τη διαβίβαση δεδομένων προσωπικού χαρακτήρα σε χώρες εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης, οι οποίες δεν πληρούν τις κατευθυντήριες γραμμές της για την προστασία της ιδιωτικότητας. Επίσης, η ίδια οδηγία προβλέπει τη δημιουργία κυβερνητικών οργανισμών προστασίας των δεδομένων προσωπικού χαρακτήρα, οι οποίοι θα επιβλέπουν τις διαδικασίες καταχωρήσεων και εγγραφών και σε ορισμένες περιπτώσεις θα εγκρίνουν και τη δημιουργία βάσεων δεδομένων που περιέχουν προσωπικά δεδομένα. Αμερική. Υπάρχουν περίπου 30 ομοσπονδιακά καταστατικά και πάνω από 100 πολιτιακά καταστατικά που διέπουν την προστασία της ιδιωτικότητας της πληροφορίας της ΗΠΑ. Ο Θεός να βοηθήσει. Αυτό δείχνει πρώτα απ' όλα ότι η προσέγγιση είναι αποσπασματική και ποικίλει από τομέα σε τομέα, ο συνδυασμό της κυβερνητικής εποπτείας και της Industry Self-Regulation, την οποία ονόμασα συντεχνιακή αυτορύθμιση. Και επίσης λόγω αυτού, οι εταιρείες που δραστηριοποιούνται στην Ευρωπαϊκή Ένωση μέσω web και έχουν συναλλαγές με καταναλωτές που κατοικούν σε αυτήν, ενδέχεται να βρεθούν ανακόλουθοι ως προς τη συμμόρφωση με τις τοπικές απαιτήσεις για την προστασία της ιδιωτικότητας. Για να βοηθήσει τις επιχειρήσεις να συμμορφωθούν με τους κανονισμούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το Υπουργείο Εμπορίου των ΗΠΑ έχει αναπτύξει ένα σύνολο κανόνων που θα λέγονται Safe Harbor Principles. Έχω βάλει πάλι το χεράκι μου στη μετάφραση της λογιστικής ασφαλούς λιμένα. Παράλληλα, η Αμερικανική Ομοσπονδιακή Εμπορίου παρέχει κατευθυντήριες γραμμές για τη διαχείριση πληροφοριών των καταναλωτών και μπορούμε να τις δούμε σε αυτή τη διαφάνεια. Θα είναι διαθέσιμη στην παρουσίαση για να μην μπούμε σε λεπτομέρειες τώρα. Παρ' όλα αυτά, οι εμπλεκόμενοι και κυρίως οι πολιτικοί φορείς έχουν αντικρουόμενες απόψεις. Ορισμένοι υποστηρίζουν ότι οι επιχειρήσεις μπορούν να ρυθμίσουν μόνοι τους τα θέματα των παραβιάσεων και των καταχρήσεων της ιδιωτικότητας. Άλλοι πάλι αμφιβάλλουν και λένε ότι η κυβερνητική παρέμβαση είναι απαραίτητη για να προστατευτούν τα δικαιώματα αυτά και να επιβληθούν, εν πάση περιπτώσει, κανόνες προστασίας. Ιδιαίτερα, βέβαια, και αυτό θέμα αποτελεί η παραβίαση της ιδιωτικότητας των παιδιών, γιατί ανεξάρτητα από τις καλές προθέσεις που έχουν οι εμπλεκόμενες εταιρείες, όλες συμφωνούν ότι πρέπει να λαμβάνονται ειδικές προφυλάξεις όταν πρόκειται για παιδιά, ακόμη και όταν αυτό αφορά σε διαφήμιση. Η Ομοσπονδιακή Επιτροπή Εμπορίου έχει δημιουργήσει τον κανόνα προστασίας παιδικών προσωπικών δεδομένων που διακινούνται μέσω διαδικτύου σε μια προσπάθεια να περιορίσει πιθανές παραβιάσεις και καταχρήσεις. Τα αποτελέσματα τα ξέρουμε όλοι μας. Ένα αρχείο, όπως σας είπα, είναι ο νόμος και κατόπιν ο πόνος. Δεδομένα στο σφυρί, κλεμμένα λάπτοπ, πληροφορίες που διαρρέουν και ο πόνος, όπως και το ερώτημα, παραμένει. Σε ένα ψηφιακό κόσμο που η επαλήθευση της ταυτότητάς μας, της ταυτότητας εκείνου που βρίσκεται στο άλλο άκρο της σύνδεσης μέσω web, δεν μπορεί να είναι ποτέ 100% σίγουρη. Πώς μπορούμε να διαφυλάξουμε τα δικαιώματα της ιδιωτικότητας και της ιδιωτικής ζωής του οποιοδήποτε, και ιδιαίτερα των παιδιών? Ας δούμε λίγο τι έχει γίνει στον κόσμο σε διεθνείς υποθέσεις, περισσότερο όχι για να κάνουμε λίστα των προβλημάτων που έχουν παρουσιαστεί, των προστήμων που έχουν πέσει, αλλά για να δούμε λίγο πού είναι τα όρια της νομιμότητας και της ανομίας, γιατί για κάθε υπόθεση που εκδικάζεται και για κάθε πρόστιμο που πέφτει, σημαίνει ότι έχουμε κάποια παρανομία. 2010, τα πάω λίγο με χρονολογική σειρά.
Φρένο, λέει, στην παραβίαση της ιδιωτικότητας στο ίντερνετ βάζει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Έπειτα από την παγκόσμια ανησυχία που προκλήθηκε σχετικά με την ελλειπή προστασία της ιδιωτικότητας στο διαδίκτυο λόγω διαφόρων αποκαλύψεων και κυρίως ότι εταιρείες όπως η Google, το Facebook, η Microsoft, η Yahoo συλλέγουν χωρίς επαρκή έλεγχο όλο και περισσότερες πληροφορίες σχετικά με τις online συνήθειες των χρηστών. Ότι δεδομένα εκατομμυρίων χρηστών του Facebook περίληκαν εν αγνία τους σε διαφημιστικές εταιρείες για προεμπορικούς σκοπούς. Ότι η διαρροή πληροφοριών των χρηστών του Facebook πραγματοποιήθηκε μέσω των δημοφιλέστερων application τους που χρησιμοποιούσαν τα μέλη του. Ότι τα οχήματα της Google που για χρόνια κυκλοφορούσαν στους δρόμους τραβώντας φωτογραφίες συνέλεγαν επί 4 ολόκληρα χρόνια τα προσωπικά δεδομένα χρηστών σε αρκετές χώρες. Ότι η Google έχει παραβιάσει την νομοθεσία συλλέγοντας μηνύματα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου, διευθύνσεις και κωδικούς πρόσβασης στο διαδίκτυο. Ότι οι τρέχουσες πολιτικές απορρίτου που ακολουθούν οι εταιρείες θεωρούνται αδιαφανείς. Έτσι έκρινε η Κομισιόν σε ολόκληρο 20σελίδο κείμενό της το 2010. Η Κομισιόν και αποφάσισε να εκχωρήσει μεγαλύτερη εξουσία στις αρχές προστασίας προσωπικών δεδομένων των κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, να αναθεωρήσει τους κανόνες σχετικά με την προστασία της ιδιωτικότητας που διέπουν το έργο της αστυνομίας, να προβεί σε νομοθετικές ρυθμίσεις που θα προστατεύουν την ιδιωτικότητα των χρηστών του ίντερνετ, να θεσπίσει ισχυρούς κανόνες προστασίας οι οποίοι θα δίνουν στους χρήστες του διαδικτύου μεγαλύτερο έλεγχο στον τρόπο που χρησιμοποιούν, στον έλεγχο με τον οποίο τα κοινωνικά δίκτυα κυρίως, όπως το Facebook και μεγάλες εταιρείες όπως η Google χρησιμοποιούν τα προσωπικά τους δεδομένα, και να εναρμονίσει την νομοθεσία στα 27 κράτη-μέλη προκειμένου να μειωθούν τα γραφειοκρατικά προβλήματα που δημιουργούν εμπόδια στην εφαρμογή της νομοθεσίας. Με στόχο αφενός να αντιμετωπίσουν τα αλλεπάλληλα κρούσματα παραβίασης των προσωπικών δεδομένων δεκάδων εκατομμύριων πολιτών και να αναμορφωθεί η παροχημένη νομοθεσία περί ιδιωτικότητας, η οποία ίσχυε 15 ολόκληρα χρόνια, δηλαδή πολύ πριν το ίντερνετ λάβει τη θέση που έχει στην κοινωνία σήμερα. Μιλάμε για 2010, μόλις 3 χρόνια. Περνάει από σήμερα. Το νομοθετικό πλαίσιο που προτείνει η Ευρωπαϊκή Ένωση για την ολοκληρωμένη προστασία δεδομένων στην Ευρωπαϊκή Ένωση εισάγει για πρώτη φορά το δικαίωμα στη λύθη ενός χρήστη του ίντερνετ. Δηλαδή, αναγνωρίζει σε κάθε χρήστη, στον κάθε έναν από εμάς, το δικαίωμα να ζητάει από την εταιρεία να διαγράψει οριστικά τα δεδομένα που τους αφορούν και τα οποία είναι αποθηκευμένα από παλιότερες ενέργειες που έχει εκτελέσει στο διαδίκτυο. Δηλαδή, το προφίλ σας στο Facebook, αναρτήσεις που έχετε κάνει, σχόλια που έχετε κάνει κλπ. Ορίζει ότι ο χρήστης πρέπει να δίνει τη συγκατάθεσή του προκειμένου οι εταιρείες να μπορούν να χρησιμοποιήσουν ή να επεξεργαστούν με οποιοδήποτε τρόπο, και αυτό περιλαμβάνει και την αποθήκευση τα προσωπικά του δεδομένα. Πώς θα συμμορφωθούν όμως οι εταιρείες? Αξιωματούχοι της Κομισιόν εξέφρασαν οι ίδιοι αμφιβολίες για τον τρόπο που θα αναγκάσουν τις εταιρείες να συμμορφωθούν, δεδομένου ότι οι περισσότερες λέξεις αυτών βρίσκονται εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης. Θα δούμε όμως τι έχουν κάνει και αυτές που είναι μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αξίζει τον κόπο να προσπαθήσουμε. Αυτό περιορίστηκε να πει ο κ. Τόμας Ζέρντινγκ, εμπειρογνώμονας της Ευρωπαϊκής Επιτροπής για θέματα προστασίας προσωπικών δεδομένων, όταν το ρωτήσανε και πώς θα αναγκάσετε το Facebook που έχει έδρα στις ΗΠΑ να διαγράψει στοιχεία των χρηστών. Αξίζει τον κόπο να προσπαθήσουμε. Μέχρι εκεί. Στην ανακοίνωση της Ευρωπαϊκής Επιτροπής βλέπουμε ότι τα ωφέλη που αποκομίζουν από την τεχνολογία, ιδιώτες και επιχειρήσεις και δημόσιες αρχές πρέπει να βγουν χέρι-χέρι με τον απαραίτητο σεβασμό προς τα προσωπικά δεδομένα. Η κυρία Viviane Reding, επίτροπος δικαιοσύνης στην Ευρωπαϊκή Ένωση, λέει ότι η προστασία των προσωπικών δεδομένων αποτελεί θεμελιώδες δικαίωμα. Για να διασφαλιστεί το δικαίωμα αυτό, έχουμε ανάγκη από σαφείς και σταθερούς κανόνες προστασίας των δεδομένων. Πρέπει επίσης να εναρμονίσουμε την νομοθεσία μας με τις προκλήσεις που δημιουργούν οι νέες τεχνολογίες και η παγκοσμιοποίηση. Προς αυτή την κατεύθυνση κινούμαστε και σήμερα. Πάμε να δούμε λίγο παραβιάσεις ιδιωτικότητας όπως σας υποσχέθηκα, πάλι με χρονολογική σειρά. 2010, στα βάλουμε με την Google. Η Ευρώπη τη τριμώχνει για την ιδιωτικότητα των χρηστών. Οι ρυθμιστικές αρχές Ευρωπαϊκής Ένωσης συνεργάζονται με την Γαλλική Αρχή Δεδομένων. Κάνουν 9 μήνες έρευνα για τις μεθόδους που χρησιμοποιούσε ο Google από το 2009 να συλλέγει δεδομένα των χρηστών της για εμπορικούς σκοπούς και να τα συνδυάζει με δεδομένα από υπηρεσίες και sites που τους ανήκουν όπως το YouTube και το Gmail για καλύτερη στοχευμένη διαφήμιση. Ήταν η δικαιολογία της Google. Σύμφωνα με το Reuters, 24 από τις 27 ρυθμιστικές αρχές Ευρωπαϊκής Ένωσης έχουν συνυπογράψει 12 συνολικά συστάσεις προς την Google, ούτε μία ούτε δύο, να αλλάξει τις μεθόδους της
όσον αφορά στα προσωπικά δεδομένα και το ιστορικό των περιηγήσεων από τους browsers, καθώς επίσης και τη συλλογή πληροφοριών πιστωτικών καρτών και γεωγραφικών δεδομένων. Προσέξτε όμως τι ενδιαφέρον έχει εδώ πέρα. Οι μέθοδοι δεν χαρακτηρίζονται παράνομες. Οι πρακτικές χαρακτηρίζονται μη νόμιμες. Και θα πρέπει, λέει, να τροποποιηθούν, γιατί όταν συνδυάζονται προσωπικά δεδομένα χρηστών από όλες αυτές τις υπηρεσίες, σε τόσο μεγάλη κλίμακα, υπάρχει πολύ ψηλό ρίσκο για την ιδιωτικότητα των χρηστών. Όπως βλέπετε, κρατάνε ίσες αποστάσεις. 2011, Microsoft κατηγορείται για συλλογή προσωπικών δεδομένων, καταθέτει χρήστης του Windows Phone 7 μήνυση εναντίον της, γιατί λέει, ακόμα και όταν και ζητάει να τον αποζημιώσει, γιατί μέσω των εφαρμογών HTC 7, Mozart και Samsung Omni 7, όταν η κάμερα του τηλεφώνου ανάβει, ακόμα και όταν ο χρήστης έχει επιλέξει να μην γίνει συλλογή των προσωπικών δεδομένων του, τα δεδομένα του συλλέγονται, γεγονός που παραβαίνει τον νόμο. 2011. Καταγγελία στο Facebook. Η Ιρλανδική Αρχή εξετάζει το να επιβάλλει 100.000 ευρώ πρόστιμο στο Facebook, γιατί φοιτητής κατήγγειλε ότι διατηρούσε διαγραμμένα αρχεία του. Και για όποιον δεν ξέρει καταρχήν η προσφυγή έγινε στην Ιρλανδία, γιατί το Facebook έχει μια θυγατρική εταιρεία η οποία ελέγχει τα δεδομένα στους λογαριασμούς των ευρωπαϊκών χρηστών και η εταιρεία αυτή έχει έδρα της στην Ιρλανδία. Οπότε θεώρησε ο φοιτητής ότι βάσει αυτής της νομοθεσίας θα πρέπει να κρυθεί. Εν ολίγης, για όσους δεν ξέρουν το story, ήταν ο φοιτητής της νομικής σε κάποιο πρόγραμμα ανταλλαγής φοιτητών. Άκουσε ένα στέλεχος του Facebook να αναλύει το τι τρομερά κάνουν στην εταιρεία και αποφασίζει να ζητήσει τα προσωπικά του δεδομένα. Τα λαμβάνει σε CD και σε 1200 αρχεία. Αντιλαμβάνεται ότι ακόμα και φωτογραφίες που είχε διαγράψει, chat που είχε κάνει, πληροφορίες από posts, από φίλους που είχε αφαιρέσει και διάφορα άλλα τέτοια φοβερά και τρομερά, υπήρχαν εκεί. Οι πληροφορίες υπήρχαν σε 57 κατηγορίες, οι οποίες είχαν τα πάντα ακόμα και ως εκείνος είχε διαγράψει. Καταθέτει συνολικά 22 καταγγελίες στην Αρχή Προστασίας Προσωπικών Δεδομένων της Ιρλανδίας και έχει κάνει και ιστοσελίδα Europe vs Facebook για όποιον ενδιαφέρεται και δεν είναι Facebook freak και δεν συμφωνεί με όλα τα δίκτυα κοινωνικής δικτύωσης, μπορεί να εκδηλώσει το πόσο δεν συμφωνεί. Ο ίδιος ο φοιτητής είπε ότι ανακάλυψα, λέει, ότι τηρούνταν αρχεία, το οποίο εγώ είχα διαγράψει, αλλά με ενδιαφέρει, λέει, που διατηρήθηκαν πληροφορίες οι οποίες αν αποκαλύπτονταν θα έβλεπαν ανεπανόρθωτα την επαγγελματική μου πορεία. Να, μια ανησυχία είναι όπως το Facebook που λέγαμε προηγουμένως. Η πληροφορία είναι δύναμη και όταν αφορά ανθρώπους παρέχει εξουσία πάνω σε αυτούς. Είναι, λέει, τρομακτικό, λέει, γιατί αν κάποιος τα χρησιμοποιήσει με λάθος τρόπο ή αν ένας hacker τα πάρει, τι θα συμβεί. Νομίζω ότι είναι ανησυχίες που τις έχουμε όλοι λίγος πολύ. Το Facebook από την πλευρά του έδωσε ανακοίνωση που λέει ότι εμείς του δώσαμε του κυρίου ό,τι ήθελε. Όποιος χρήστης θέλει μπορεί να πάρει τα δεδομένα του, εμείς θα του τα δώσουμε πάλι σε CD και θεωρεί ότι δεν είχε κάνει καμία παρανομία. Πόσο σίγουροι αισθάνεστε για την ιδιωτικότητά σας μετά από όλα αυτά? Χαίρομαι. Εγώ δεν είμαι χρήστης του Facebook. 2011 συνέχεια, πάλι Facebook, τα έχουμε βάλει με αυτό. 300.000 ευρώ τους επιβάλλει η Γερμανία. Γιατί χρησιμοποιεί λογισμικό αναγνώρισης προσώπων. Και ζητάει, η Γερμανία θεωρεί ότι αυτό θα πρέπει να ενεργοποιείται μόνο μετά από ρητή συγκατάθεση του χρήστη, ο οποίος επίσης θα συγκαταθέτει για την τήρηση σχετικών βιομετρικών στοιχείων στη βάση του Facebook. Οι αρχές δίνουν στο Facebook 2 ώρες διαβομά με απαντήσει. Όσο απαντήσατε εσείς, απάντησε και το Facebook. Ο αξιωματούχος όμως για θέματα προστασίας δεδομένων, ο κ. Κάσπαρ, σε δήλωσή του στη Γερμανία, είπε ότι ανησυχεί μήπως τα δεδομένα πέσουν σε λάθος χέρια και είπε ότι αποτελεί παραβίαση της γερμανικής νομοθεσίας. Απλά θα ήθελα να σας σημειώσω ότι οι γερμανικοί νόμοι είναι πάρα πολύ αυστηροί και ειδικά μετά την ένωση της τέως Ανατολικής και της τέως Δυτικής Γερμανίας, η συλλογή δεδομένων στη χώρα είναι αδύνατη, με μοναδική εξαίρεση στην περίπτωση που ένας πολίτης συνενεί απόλυτα και με γραπτό τρόπο υπέρ αυτής. Συγγνώμη, η αμερικανική νομοθεσία επιβάλλει στην εταιρεία να
απαντήσει υποχρεωτικά μόνο στο FBI. Δεν την υποχρεώνει να απαντήσει. Για την Αμερική. Η Γερμανία όμως έχει δικούς τους νόμους. Ναι. Και εξετάζει. Αυτή απαντήρα στο FBI, το οποίο εντελώς κατά λάθος, στη βάση του FB που βάζετε εκεί, βάλετε το κόμμα του πίσω. Γιατί εκεί πάνε όλα τα Ναι, το λογοπαίγνιο είναι καλό, αλλά όπως είδαμε και στο πρώτο μέρος της παρουσίασης, καλός ή κακός, δεν υπάρχει ενιαίο νομοθετικό πλαίσιο. Και μάλιστα, όταν μιλάμε για διαφορετικές υπήρους, εκεί είχαν την πάρουν. Τελείως. Είναι γνωστό το Facebook πια πάει στο FBI, η Microsoft στέλνει στην NSA, το Twitter έχει μια άλλη υπηρεσία. Και εμείς εδώ τα στέλνουμε πουθενά. Κάνουμε ευαισθητοποίηση απλά. Εμείς το 1992 βγάλαμε νομοθεσία γιατί μέχρι τότε το ελληνικό δημόσιο δεν είχε δυνατότητα αυτοματοποιημένης επεξεργασίας. Καθυστερήσαμε 11 χρόνια να εναρμονιστούμε με την ευρωπαϊκή νομοθεσία. Δεν είχαμε πρόβλημα. Παρόλα αυτά. Ούτως ή άλλως, να την παραβούμε δεν μπορούσαμε. Ναι. Παρόλα αυτά όμως, και αυτός είναι ο στόχος, με όλη αυτή την παραδειγματολογία, μου επιτρέψτε την έκφραση, ο στόχος είναι να δούμε ότι κάποια πράγματα κινούνται στα όρια της νομιμότητας. Ότι έχουμε δικαιώματα τα οποία ανάλογα με το πού θα κρυθούν μπορεί και να διασφαλιστούν. Αν ο συγκεκριμένος άνθρωπος είχε αυτή τη λογική, δεν θα κατέφευγε ποτέ στο γερμανικό δικαστήριο. Παρ' όλα αυτά, όχι μόνο κατέφυγε, πλήρωσε και το Facebook 300.000 ευρώ. Θα μου πεις τίποτα σε σχέση με τον τζίρο του. Οκ, δεν πάβει όμως να είναι μία, πώς να το πω, έτσι, νίκη της νομιμότητας. Ή να μας δίνει εμάς να καταλάβουμε ότι ανάλογα με τη χώρα μπορούμε να έχουμε θετικές εξελίξεις ή θετικές εκβάσεις σε πιθανή νομική προσφυγή. Ωστόσο, από προσωπική εμπειρία πρόσφατη, μπορώ να σας πω ότι τα ευρωπαϊκά όργανα αρνούνται να πάρουν θέση και παραπέμπουν να απευθυνθείτε στις υπηρεσίες των χωρών των κρατών μελών. Τώρα αυτό... Όταν μπαίνουν στον κόπο να απαντήσουν. Ναι, αυτό δεν μπορώ να σου το πω γιατί το ξέρω, όπως προσωπική εμπειρία μπορώ να σας το... Έτσι κι αλλιώς, σε όλα αυτά που θα δούμε, ευρωπαϊκά και τοπικά όργανα και τοπικές αρχές έχουν βγάλει αποφάσεις, δεν τις έχω βγάλει εγώ. Ναι, αρνούνται οι ευρωπαϊκές αρχές να τις εφαρμόσουν. Τώρα αυτό θα μου επιτρέψει. Εμπιστεύομαι τη δικαιοσύνη όπου κι αν είναι αυτή. Λοιπόν, να συνεχίσουμε λίγο. 2012 η Google το πληρώνει ακριβά το Safari στα προσωπικά δεδομένα. Καταλήγει η Google το 2012 σε συμβιβασμό με την Αμερικανική Ομοσπονδιακή Επιτροπή Εμπορίου, γιατί παρέκαμψε τη ρυθμίση ιδιωτικότητων των χρηστών χρησιμοποιώντας τον browser Safari της Apple και συμφωνεί να καταβάλει το πρόστιμο μαμούθ των 18,32 εκατομμυρίων ευρώ. Τι άλλο να κάνουμε πια, πληρώνει Google, Χριστό. Πληρώνει. 18,5 εκατομμύρια, πόσο πια. Η Google βέβαια λέει ότι, μάλλον ισχυρίστηκε ότι η παρακολούθηση ήταν ακούσια, παρά το γεγονός ότι η παρακολούθηση ήταν ακούσια. Στην πραγματικότητα τι συνέβαινε, όταν οι χρήστες χρησιμοποιούσαν το Safari, μέσω της εγκατάστασης cookies, μέσω της πλατφόρμας DoubleClick, επιτρεπόταν η παρακολούθηση της online δραστηριότητας των χρηστών, ακόμα και αν εκείνοι είχαν απενεργοποιήσει τη δυνατότητα tracking από τις σχετικές ρυθμίσεις του browser. Αυτό είναι και το χείλη της υπόθεσης. Ότι ενώ το είχαν απενεργοποιήσει, εκείνος συνέχισε και τρέχει από πίσω και γι' αυτό καταδικάστηκε. Σύμφωνα με το Federal Law. Βέβαια. Αν νομίζετε ότι το πρόστιμο είναι μεγάλο, σας λέω ότι η Google για το δεύτερο τρίμηνο του 2012 έκανε 12,2 δις τζίρο. Για να το σκρίνετε. Ακριβό το Safari, αλλά και τόσο. Παρά τα αυτά, πάλι προσέξτε το λίγο. Με την καταβολή του ποσού αυτού, η Google δεν είναι υποχρεωμένη να παραδεχθεί ότι διέπραξε αδίκημα. Φοβερό. Το πρόστιμο λέει δεν ήταν γιατί έκανε κάτι παράνομο, αλλά γιατί έδωσε παραπλανητική υπόσχεση. Προσέξτε λίγο τις διαφορές. Δεν είναι ευθαρσός ότι κάνατε κάτι και παραβιάσατε τα προσωπικά δεδομένα. Απλά είπατε στους χρήστες ότι θα τα διασφαλίσετε και δεν τα κάνατε. Και όχι λέει στις μεθόδους που χρησιμοποίησε η εταιρεία μέσω των ρυθμίσεων του Safari για να συλλέξει πληροφορίες. Παράλληλα ξεκίνησα και μία άλλη έρευνα της FTC σχετικά με Google Buzz, άρα να περιμένουμε κι άλλο ενδεχομένως πρόστιμο. 2012. Τα πράγματα γίνονται όλο και πιο, πώς να το πω, σφιχτά και για πράγματα που θεωρούμε ότι ίσως πρόστιμα να μην πέθουν ποτέ.
Η Google δημοσιεύει μια φωτογραφία ενός χριστιανού σε εισαγωγικά έτσι, συγγνώμη, ενός κυρίου από τη Μελβούρνη, ο οποίος ζητά το ποσό των 200.000 ευρώ, γιατί όταν έκανε κάποιος αναζήτηση στο όνομά του, η φωτογραφία του έβγαινε δίπλα από κάποιον κύριο του υποκόσμου. Πώς ξεκίνησε αυτή η ιστορία? Όταν αυτή η ιστοσελίδα καταρχήν ήταν συνδεδεμένη με μια άλλη που δίνει πληροφορίες για τον υπόκοσμο, κάποια στιγμή ο άνθρωπος βρέθηκε κάπου κοντά που γινόταν ανταλλαγή πυροβολισμών, δεν φτάνει που βρέθηκε και έφαγε τη σφαίρα στην πλάτη, πέσανε και το προφίλ του δίπλα από τον υπόκοσμο. Τους παίρνει λοιπόν τηλέφωνο, λέει βγάλτε με, δεν μπορώ να, όλοι νομίζουν ότι και εγώ είμαι στον υπόκοσμο. Η Google φυσικά τον αγνόησε και το ανώτατο δικαστήριο όχι μόνο τον αποζημίωσε με $200.000, αλλά έδωσε εντολή και να αποσυρθεί η φωτογραφία. Βέβαια στον αντίποδα, για να μην αφήσουμε και το Χριστό παραπονεμένο, έχει υπάρξει πρόστιμο στη Yahoo γιατί δεν συνεργάστηκε να δώσει δεδομένα χρηστών σε μια υπόθεση απάτης. Αρχικά επιδίκασε 55.000 ευρώ και 10.000 ευρώ κάθε μέρα που δεν συνεργαζόταν και αυτό το έκανε βελγικό δικαστήριο. Τώρα, το βελγικό δικαστήριο ισχυριζόταν ότι έπρεπε η Yahoo να παραδώσει, αφού ήταν διερεύνηση απάτης, έπρεπε να παραδώσει στοιχεία. Η Yahoo, που έχει έδρα στην Καλιφόρνια, έλεγε ότι είναι αμερικανική εταιρεία και δεν πρέπει να παραδώσει τίποτα. Βέβαια, επειδή το Βέλγιο και οι Ηνωμένες Πολιτείες έχουν κάποιο κοινό memorandum, ας το πούμε έτσι, μια συμφωνία για τέτοιου είδους θέματα και για το χειρισμό τους, εκείνοι θεώρησαν ότι η Yahoo θα έπρεπε να ακολουθήσει τη διαδικασία. Και βέβαια, επειδή έχει παράρτημα στο Βέλγιο, θεωρείται, υπήρξε μάλλον κι άλλο ένα έτσι, λεπτό σημείο στην όλη δικογραφία, ότι επειδή έχει παράρτημα στο Βέλγιο είναι και βελγική εταιρεία, οπότε έτσι κι αλλιώς θα πρέπει να συμμορφώνουμε με τους νόμους. Και βέβαια μου άρεσε γι' αυτό το έβαλα, τόνισαν ότι δεν έχουν ποτέ προβλήματα με την Google και τη Microsoft. Μια και την αναφέρατε. Αν κάνετε ένα search για προσωπικά δεδομένα, θα δείτε πολλά ενδιαφέροντα πράγματα. Εδώ στην Ελλάδα, 45χρονος hacker καταδικάστηκε για κατοχή και διακίνηση 9 εκατομμυρίων καταγραφών φορολογικών στοιχείων πολιτών, δηλαδή για όλους μας. 35χρονος πάλι hacker είχε στην κατοχή του στοιχεία 9 εκατομμυρίων πολιτών, δηλαδή όλων μας. Δηλαδή θα μείνουμε με την έκδοση του 2004. Άστι να πάμε. Το Facebook έχει κατηγορηθεί, το είδαμε. Android, διαρροή προσωπικών δεδομένων. Λένε διαφημιστικά δίκτυα τα οποία χρησιμοποιούσαν εφαρμογές Android μπορούσαν να αποκτήσουν πρόσβαση σε προσωπικά δεδομένα. Το Facebook το είδαμε και προηγουμένως. Αδιάφοροι λέει ναι για την παραβίαση των προσωπικών τους δεδομένων. Ακόμα και η σημερινή εκδήλωση νομίζω ότι είναι μια εκδήλωση προς την ευαισθητοποίηση και την συνειδητοποίηση πραγμάτων που θα πρέπει να βλέπουμε. Άλλο ενδιαφέρον, ο ιδρυτής του Facebook έφυγε από την Google. Έκλεισε το λογαριασμό του για να μην τον παρακολουθούν. Τι άλλο σας πω. Νορβηγία. Οι σκανδιναβικές χώρες τα βάζουν με το Facebook. Δημιουργήθηκε ολόκληρη κίνηση στην Νορβηγία γιατί θεωρούσαν ότι παραβιάζουν προσωπικά δεδομένα. Οι Anonymous μπήκαν στην Universal Music, διέρευσαν usernames και κωδικούς πρόσβασης εκατοντάδων θαυμαστών. Η Google συνεργάζεται με τις κρατικές αρχές, δίνει στοιχεία αβέρτα. Hackers μπήκαν στη Citibank και κατάφεραν να αποκτήσουν πρόσβαση σε προσωπικά δεδομένα χιλιάδων πελατών που βρίσκονται στη ΣΥΠΑ και τον Καναδά. Και βέβαια κάποια στιγμή είχαμε και άλλη καταδείξει στο Facebook για παράβαση των συμφωνημένων κανόνων εμπιστευτικότητας. Θα δούμε λίγο και ελληνικά ζητήματα, έτσι, στο σπίτι μας που μας αφορά. 2003. Ασφαλιστική εταιρεία. Το story έχει ως εξής, η ενάγουσα, η προστάγουσα μάλλον, είχε συνάψει σε ασφαλιστήριο ζωής, το οποίο περιλάμβανε και ασφάλιση εξόδων νοσοκομιακής κάλυψης και όταν πήγε να καταθέσει τα δικαιολογητικά της για να αποζημιωθεί, τη ζητήσανε βιντεοσκόπηση, της λασπαροσκόπησης που ισχυρίζονταν ότι είχε κάνει, καθώς και αποτελέσματα της βιοψίας. Ο μπαμπάς της προσέφυγε στη δικαιοσύνη γιατί θεωρούσε ότι δεν είναι δυνατόν να ζητάνε κάτι τέτοιο προκειμένου να αποζημιωθεί και φυσικά δικαιώθηκε, κυρίως λόγω του σύμφωνα με το άρθρο 4 παράγραφος 1 του νόμου 2472, τα δεδομένα που επεξεργάζεται μια εταιρεία κάθε φορά πρέπει να είναι πρόσφορα
και όχι περισσότερα από όσα κάθε φορά απαιτείται εν ώψη των σκοπών της επεξεργασίας. Κρατήστε το. Και φυσικά δεν δόθηκε γραπτή συγκατάθεση λόγω του άρθρου 7 παράγραφος 2 του ίδιου νόμου. 2005. Τράπεζα και ο εργαζόμενος ζητάει από την τράπεζα το δελτίο του, ας το πούμε έτσι. Ως εργαζόμενος της τράπεζας ξέρουμε ότι έχουμε ένα δελτίο ποιότητας που το λέμε για το πώς πηγαίνει η πορεία μας κάθε χρόνο. Ο εργαζόμενος λοιπόν το ζητάει από την τράπεζα, από το όνομά της. Θεωρεί ότι η τράπεζα κρατάει στοιχεία που τον αφορούν και συγγνώμη, το έχασα. Και αφορά σε μη πρόσβαση δικαιούχου σε προσωπικά δεδομένα και στο δικαίωμα του να ξέρει ο εργαζόμενος τι καταχωρεί ο εργοδότης γι' αυτό, δικαιώνεται πρόστιμο 60.000 στην τράπεζα για παράβαση των άρθρων 10, παράγραφος 3 και 12 και παράγραφο 1 του 2472. Η Αρχή Προστασίας Προσωπικών Δεδομένων φυσικά το επέβαλε και θεώρησε ότι είναι η ιδιότητα της τράπεζας το να μην δώσει στο δικαιούχο τα προσωπικά του δεδομένα, άσχετα αν η τράπεζα θεωρήθηκε ότι τα έχασε. Η διαπίστωση ήταν ότι η τράπεζα έχει ευθύνη γιατί με ενέργειες ή παραλήψεις δεν ικανοποίησε τελικά το δικαίωμα πρόσβασης βάσει του νόμου 2472. Ακόμα και όταν η τράπεζα δήλωσε ότι τα στοιχεία δεν τα έχουμε, παιδιά, τα χάσαμε, δεν τα βρήκαμε, θεωρήθηκε ότι έχει αυξημένη υποχρέωση, λέει, ο υπεύθυνος επεξεργασίας δεδομένων προσωπικού χαρακτήρα είχε ευθύνη γιατί δεν τήρησε τα προβλεπόμενα ώστε να τα έχει στη διάθεση όποιου τα ζητήσει. 2008, από όλα τα καλά έχουμε. Σεξουαλικό περιεχόμενο. Το story. Πάει, κάποιος έχει ασφαλιστήριο σε ασφαλιστική εταιρεία, ζητά να το επεκτείνει, έχει πληρώσει κυκλοποίηση, ζητά να το επεκτείνει και σε ζωής. Εκείνοι ζητάνε απολυτήριο στρατού, βλέπουν ότι ο άνθρωπος έχει χαρακτηριστεί ότι έχει είναι διαφορετική σεξουαλικότητα, διαφορετικού σεξουαλικού προσανατολισμού και δεν μπορεί να συνάψει ασφάλεια ζωής. Ζητάει ο πολίτης να του το δώσουν κράτος, φυσικά δεν του το δίνουν, καταφεύγει στα δικαστήρια, 60.000 το πρόστιμο. Γιατί λέει, όταν κλείθηκε η Επιτροπή Απαλλαγών, είπε ότι εμείς καταγράψαμε τις σεξουαλικές προτιμήσεις, ας το πούμε έτσι, του πολίτη, αλλά αυτό το καταγράψαμε με την προσαρμογή του στο στρατιωτικό περιβάλλον. Δεν υπάρχει, λέει, βλάβη της υγείας του λόγου αυτού. Διαπίστωση, παράνομη επεξεργασία ευαίσθητων προσωπικών δεδομένων και από το απολυτήριο στρατού και προσβολή φυσικά της προσωπικότητας του πολίτη. 2009, η ηλεκτρονική εταιρεία έφαγε τις 5.000 πρόστιμο γιατί όταν η ΑΔΑΕ πήγε στην εταιρεία, η οποία είχε πελατολόγια και μπορούσε να εντοπίσει διευθύνσεις σε ψηφιακό χάρτη, τα διέρευσε. Η Αρχή Προστασίας Δεδομένων βρήκε ότι η εταιρεία όχι μόνο τα διέρευσε, τα πούλησε στην κυβέρνηση των ΗΠΑ για $170.000. Θεωρήθηκε παράνομη επεξεργασία, τους υποχρέωσε να σβήσουν τα αρχεία. Αλλά τώρα, αν η ζημιά έγινε, το αφήνω σε εσάς να το κρίνετε. 2012, 5.000 ευρώ πρόστιμο στο Υπουργείο Δικαιοσύνης γιατί πήγανε στο Σοφρονιστικό Ίδρυμα Αγωγής Αναπηλικών Θηλαίων του Παπάγου. Το βρήκανε με τις πόρτες ανοιχτές για κέντρο ναρκωμανών και παραβατών, να το πούμε έτσι. Παρ' όλα αυτά βρήκανε σκόρπια έγγραφα που είχαν πληροφορίες για την ψυχική υγεία των ασθενών και προσέξτε, όχι μόνο, αλλά και για τις επισκέψεις που λάμβαναν εκεί, τη συμπεριφορά τους κλπ. Φυσικά βρήκαν 1.000 περίπου έγγραφα 10 χρόνια αφού είχε ανασταλεί η λειτουργία του Ιδρύματος, φανταστείτε. Ήταν ευαίσθητα προσωπικά δεδομένα παρά το γεγονός ότι δεν ήξερε το Υπουργείο που ακριβώς ότι υπήρχε αυτή η κατάσταση και ότι βρίσκονταν εκτεθειμένα αρχεία, θεωρήθηκε ότι υπήρχε πρόβλημα. Σε διαδικτυακή εταιρεία επιτέθηκαν hackers, σε πολυεθνική μάλιστα εταιρεία που δραστηριοποιείται στη χώρα μας. Ήταν η 8η επίθεση που είχε δεχθεί ο όμιλος παγκοσμίως. Δεν έλαβε τα μέτρα που προβλέπονταν. Φυσικά στο πρόστιμο συνεκτιμήθηκε ότι δουλεύανε στο να βρούνε μέτρα. Αυτό δεν αλλάζει βέβαια το γεγονός ότι για 8η φορά τους επιτέθηκαν. Τηρεσίας. Εγγυητής προσωπικού δανείου που είχε υπογράψει το 2003 με την τράπεζα, πάει σε άλλη τράπεζα για να συνάψει δάνειο και βρίσκει ότι έχει γραφτεί στον Τηρεσία και δεν του δίνουν δάνειο.
Γιατί αυτό, γιατί η τράπεζα θεώρησε όταν ο πρώτος δανειολήπτης δεν πλήρωσε το δάνειο άμεσα απαιτητό, δεν ενημέρωσε το δύστιχο τον εγγυητή ότι συνέβαινε κάτι τέτοιο, δεν τον ενημέρωσε γράφος φυσικά, εκείνος δεν το έλαβε υπόψη του, βγήκε μαύρο στον τηρεσία. 70.000 πρόστιμο στην τράπεζα, γιατί κατά τον έλεγχο, αν και η δανειακή σύμβαση καταγγέλθηκε, η αρχή προστασίας θεωρούσε ότι έπρεπε στον πολίτη να κοινοποιηθεί ότι υπήρχε πρόβλημα με τα προσωπικά του δεδομένα και κυρίως γιατί σαν αποτέλεσμα είχαν την προσβολή της πιστοληπτικής του ικανότητας. Μετά από αυτά βέβαια και σύμφωνα με την απόφαση της αρχής, οι τράπεζες πλέον ενημερώνουν το υποκείμενο και μάλιστα με αποδεικτικό έγγραφο για την καταγγελία της σύμβασης και είναι υποχρεωμένοι όταν αναγγέλνουν στον τηρεσία κάποιον είναι υποχρεωμένοι όταν αναγγέλνουν στον τηρεσία κάποιον να του το κοινοποιούν και παράλληλα προειδοποιήθηκε και ο τηρεσίας να ελέγχει ότι οι τράπεζες έχουν κάνει επίδοση της βεβαίωσης στον ενδιαφερόμενο. Τελευταίο και τυχερό, χρήσιμο προσωπικών δεδομένων σε αφίσα πολύ σε αφίσα πολιτικού φορέα. Υπήρχαν κάποια πρόσωπα, όσοι συμμετείχαν στη συγκέντρωση των αγανακτισμένων. Οι άνθρωποι ήταν σε μη κυβερνητική οργάνωση, δεν ήθελαν να φανούν ότι συμμετείχαν. Η αρχή θεώρησε ότι και αυτό είναι το ενδιαφέρον, ότι παρά το δικαίωμα της πολιτικής πληροφόρησης αποτελεί υπέρτατο συμφέρον, αλλά παρόλα αυτά υπερέχει το δικαίωμα του ανθρώπου για προστασία των προσωπικών του δεδομένων. Θεωρήθηκε λοιπόν ότι αφού όλες αυτές αναρτήθηκαν σε μεγάλες πόλεις, εκείνοι θεωρήθηκε ότι ανήκουν στον πολιτικό φορέα και ακόμα και αυτό είναι παράνομο, έχει σχέση με τις πολιτικές πεποιθήσεις που είπαμε στο πρώτο μέρος. Για να καταλήγουμε και να το μαζεύουμε, θα ήθελα να σας κάνω μερικές ερωτήσεις για προβληματισμό περισσότερο και ίσως για επόμενες κάποιες στιγμές συζητήσεις. Τελικά διασφαλίζονται τα δικαιώματά μας ή μήπως θα συνεχίζονται οι απόπειρες παραβίασης τους? Σας φέρνω για παράδειγμα την Instagram, η οποία τον Οκτώβριο του 2012 δήλωσε ότι θα αλλάξουν την πολιτική των χρηστών και τις φωτογραφίες θα μπορώ να τις δίνω όπου θέλω χωρίς να σας αποζημιώνω. Η μόνη επιλογή που είχαν οι χρήστες ήταν να διαγράψουν τις φωτογραφίες τους μέχρι εκείνη τη στιγμή και δεν πέρασε πολύς καιρός. Το Δεκέμβριο του 2012 ζητάνε συγγνώμη, λένε ότι δεν το είδανε, δεν προσέξανε, κάτι ξέφυγε, μάλλον κάτι ήταν άσχημο στη διατύπωση και είπαν ότι θα ξαναβρούν τη σύμβαση. Βέβαια μέχρι τότε πολλές χιλιάδες χρηστών είχαν φύγει από το Instagram και κάποιοι μίλησαν και για πείραμα. Άρα ένα πρόστιμο μπορεί να αποκαταστήσει την ηθική βλάβη οποιοδήποτε ασφαλισμένο αν διαρρεύσει κάποιο πολύ σημαντικό του στοιχείο από κάποιο σύστημα ηλεκτρονικής συνταγογράφησης παγκοσμίως. Όπως είδαμε με τον κυβερνήτη της Μασακουσέτης, όσο είχε γρίπη ήταν καλά. Φανταστείτε οποιαδήποτε άλλη πάθηση. Και καλά, δεν είναι μόνο να είσαι επώνυμος. Και οποιοδήποτε από εμάς μπορεί να εκτεθεί ανεπανόρθωτα. Τι θα συμβεί αν οι πληροφορίες από ιατρικές έρευνες διαρρεύσουν, γιατί αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό στοιχείο. Γιατί εκτός από τα υποκείμενα, σε εισαγωγικά, δηλαδή τους συμμετέχοντες, υπάρχει και πρόβλημα με το brand name που χτίζουν είτε οι γιατροί είτε τα ερευνητικά κέντρα για χρόνια, γιατί μπορεί κάποιος να συλλέξει στοιχεία για πιθανές εξετάσεις, πληθυσμιακή κατανομή των υποκειμένων, επαναληπτικότητα εξετάσεων και διάφορα τέτοια πράγματα. Και για αυτό το λόγο, βέβαια, είναι απαραίτητο σίγουρα να διασφαλίζονται με το βέλτιστο δυνατό τρόπο όπως κρυπτογράφηση, access control κλπ. Βέβαια, για να σας καθησυχάσω, γιατί πολύ νομίζω ότι σας τρόμαξα σήμερα, δεν θα τις αναλύσω, ειδικά για τα προσωπικά δεδομένα. Υπάρχει αυτή η πρωτοβουλία στο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, της ΕΚΡΙΒΕΙΕ, η οποία έχει σαν στόχο της, ολοκληρώθηκε στο τέλος του Ιουνίου του 2005, και στόχο της έχει να εναρμονίσει όλες τις οδηγίες σχετικά με τις ιατρικές έρευνες. Επίσης υπάρχει η περίφημη έκθεση Belmont, η οποία υποστηρίζει ως προς τον privacy και το confidentiality τα προσωπικά δεδομένα και κυρίως το σεβασμό της προσωπικότητας του ατόμου και της ευαισθησίας, δηλαδή τη μη πρόκληση βλάβης είτε ψυχολογικής, είτε κοινωνικής, είτε ποινικής ή αστικής ευθύνης. Μιλήσαμε για το Facebook και είχατε ανησυχίες και κάποιες και στο διάλειμμα και νομίζω στην παρουσίαση, αλλά τελικά πού οφείλεται τόσο μεγάλη επιτυχία του? Εγώ νομίζω ότι οφείλεται στο ότι πέτυχε ως ένα σημείο βέβαια, να κάνει ένα πρωτότυπο και υποτυπώδες, αλλά νομίζω πετυχημένο σύστημα πιστοποίησης ταυτότητας μεταξύ των χρηστών. Και μάλιστα τόσο πετυχημένο, ώστε κάποια από τα δίκτυα δέχονται το να έχεις την εγγραφή σου μέσω
όπως η Google και η Yahoo. Στην πραγματικότητα τι συμβαίνει? Ο χρήστης, χρησιμοποιώντας συνήθως το πραγματικό του όνομα, δημιουργεί έναν κύκλο ανθρώπων στον ψηφιακό κόσμο που τον γνωρίζουν. Εκείνοι με τη σειρά τους γνωρίζουν άλλους ανθρώπους, οπότε ο κύκλος διευρύνεται. Χρησιμοποιούν όλα τα πραγματικά τους ονόματα και έτσι δημιουργούνται μικρές πιστοποιημένες μικροκοινότητες, μέσα στις οποίες επιβεβαιώνονται οι ταυτότητες των ατόμων που τις απαρτίζουν. Στον αντίποδα βέβαια, γιατί πάντα υπάρχει ο αντίποδας, πολλές εταιρείες ή φορείς δημιουργούν εικονικές προσωπικότητες προκειμένου να υποστηρίξουν την παρουσία τους στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Συνήθως δημιουργείται ένας νεφελώδες ή μια ανώνυμος λογαριασμός στο Twitter, μια κριτική με ψευδόνυμο στο Google, μετά επεκτείνονται στην κατασκευή ψεύτικων χρηστών. Παρόλα αυτά όμως τα στοιχεία ταυτότητας είναι καθόλου λεπτομερή και έτσι δικτυώνονται σε πολλαπλά κοινωνικά δίκτυα. Το πιο τρομακτικό βέβαια είναι ότι πολλές φορές επεκτείνονται σε χειραγώγηση της κοινής γνώμης, είτε μέσω μαζικής επίπλαστης ουσιαστικά καταγραφής, είτε μέσω και εξαγοράς θετικών απόψεων, κριτικών κλπ. Είτε στο Facebook, στα blogs, στο LinkedIn. Σύμφωνα με πρόσφατο δημοσίευμα των Times του Los Angeles, περίπου το 40% των θετικών σχολείων που μπορεί να βρει κανείς σε sites όπως το Yelp ή το Amazon ή το TripAdvisor είναι κατασκευασμένα είτε επιπληρωμή είτε όχι. Το θεωρώ το ποσοστό τρομακτικό. Τελικά μπορούμε να κάνουμε κάτι για τις ανύπαρκτες ταυτότητες όμως που δημιουργούν κατευθυνόμενες ουσιαστικά απόψεις. Ποτέ δεν είμαστε μόνοι, αν μπορώ να το πω έτσι. Υπάρχουν προγράμματα τα οποία προσπαθούν να εντοπίσουν πότε μια προσωπικότητα, μια κριτική είναι ψεύτικη. Ένα τέτοιο έχει αναπτύξει το Πανεπιστήμιο του Illinois. Αναπτύσσονται και πρωτοβουλίες από τα ίδια τα μέσα της κοινωνικής δικτύωσης για να αποκαλυφθούν τέτοιου είδους απάτες. Στην πραγματικότητα όμως, αν θέλουμε να είμαστε ειλικρινείς με τον εαυτό μας κυρίως, δεν υπάρχει κανένα απολύτως σύστημα το οποίο να εγγυηθεί πέρα από κάθε αμφιβολία ότι μπορεί να πιστοποιήσει την ταυτότητα ενός χρήστη. Άρα, δεν μπορεί και ποτέ να διασφαλιστεί για 100% η αυθεντικότητα μιας άποψης που εκφράζει κάποιος χρήστης σε ένα διαδικτυακό φόρουμ. Και εξάλλου, αν δεν έχουμε καταφέρει να εξαλείψουμε τις κάθε λογής απάντες από τον προγραμματικό κόσμο, όπου ένας τον άλλον τον γνωρίζουμε πολύ καλά και ξέρουμε το πρόσωπό του, μπορούμε να τον ταυτοποιήσουμε ή να τον εξαλείψουμε ακόμα από τον ψηφιακό πρόσωπο κόσμο που ό,τι δηλώσεις είσαι? Απλά για προβληματισμό. Και θα τελειώσω με μια μελέτη που έγινε από τον καθηγητή Sir John Beddington με τίτλο «Ταυτότητες του μέλλοντος για λογαριασμό της Βρετανικής κυβέρνησης». Τα συμπεράσματα νομίζω ότι είναι πάρα πολύ ενδιαφέροντα. Η τάση που διαμορφώνεται παγκοσμίως με τη χρήση του διαδικτύου θα μπορούσε να αξιοποιηθεί να φέρει και θετικές αλλαγές. Εάν όμως αγνοηθεί, θα μπορούσε να τροφοδοτήσει τον κοινωνικό αποκλεισμό. Σε γενικές γραμμές, το διαδίκτυο βοηθά τους ανθρώπους να ενημερωθούν και να ανακαλύψουν τον εαυτό τους. Ωστόσο, αν κάποιοι από αυτούς είναι ντροπαλοί, μοναχικοί ή λιγότερο ελκυστικοί, τείνουν να κατακύσουν τις διαπροσωπικές σχέσεις και να ζήσουν μόνοι τους στον ψηφιακό τους κόσμο, στην ηλεκτρονική κοινωνική δικτύωση, στην οποία ούτε μιλάς όταν βλέπεις τον άλλον face to face. Την επόμενη δεκαετία θα υπάρξουν βαθιές αλλαγές στις κοινωνίες ολόκληρου του πλανήτη, λόγω της αυξανόμενης διάδοσης των έξυπνων κινητών τηλεφώνων και των κοινωνικών δικτύων, τα οποία φέρουν σε επαφή διαφορετικά άτομα και κοινωνικές ομάδες, εντοπίζοντας κάθε πιθανό κοινό τους ενδιαφέρον. Η ανάπτυξη της υπερσυνδεσιμότητας, και με τον όρο υπερσυνδεσιμότητα οι επιστήμονες τον χρησιμοποιούν για να περιγράψουν την κατάσταση κατά την οποία το άτομο μοιράζεται στο διαδίκτυο την πλειονότητα των προσωπικών του δεδομένων και περνά το μεγαλύτερο μέρος της ημέρας του συνδεδεμένο στο Ιντερνετ. Η ανάπτυξη λοιπόν αυτής της υπερσυνδεσιμότητας αποτελεί άκρο σημαντική παράμετρο για την αύξηση τόσο των κινδύνων παραβίασης προσωπικής ελευθερίας και της ιδιωτικότητας, όσο και της συχνότητας των φαινομένων του κοινωνικού αποκλεισμού. Τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά που καθόριζαν παραδοσιακά σε μεγάλο βαθμό τον κάθε άνθρωπο, και αυτά ήταν η καταγωγή, η θρησκεία, η εργασία του, στο μέλλον θα παίζουν σαφώς μικρότερο ρόλο στην ταυτότητά του. Ιδιαίτερα σε άτομα νεαρής ηλικίας, στα επόμενα χρόνια, ο χαρακτήρας και η προσωπικότητα θα επηρεάζονται όλο και περισσότερο από τις διαδικτυακές επιρροές που θα λαμβάνουν σε καθημερινή βάση. Ξαναλέω ότι δεν είναι δικά μου συμπεράσματα, είναι συμπεράσματα της μελέτης. Συμπέρασμα της μελέτης γενικό. Οι ανθρώπινες κοινωνίες γίνονται συνεχώς λιγότερο συνεκτικές. Εάν όμως και εφόσον ισχύει κάτι τέτοιο, πώς μπορούμε άραγε να προστατέψουμε τον άνθρωπο από την υπερσυνδεσιμότητα, τον κοινωνικό αποκλεισμό και τις προσλαμβάνουσες διαδικτυακές επιρροές, παράλληλα με την προσωπική ελευθερία και την ιδιωτικότητά του? Και με αυτό θα ήθελα να κλείσω. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας.
Αν έχουμε ερωτήσεις. Ερωτήσεις, κάποιος. Παρακαλώ. Εδώ μιλείτε στο διάλειμμα, αλλά θα ήθελα να το ακούσουν και οι συνάδελφοι εδώ. Δεν μιλήσαμε τόσο πολύ για την ιδιωτικότητα μέσα στις εταιρείες. Δεν υπάρχει αυτή η νομοθεσία που αναφέρατε, αλλά ως ελεγκτές εμείς, επειδή έχουμε αυτή την ιδιότητα να μπορούμε να δούμε παραπάνω πράγματα από ότι κάποιοι άλλοι συνάδελφοι, αν έχουμε κάποια όρια, για παράδειγμα, αν πιστεύουμε ότι υπάρχει κάποια μορφή απάτης η οποία μπορεί να αποδειχθεί με κάποιο μήνυμα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου, έχουμε την δυνατότητα να το ελέγξουμε χωρίς τη συγκατάθεση του υπαλλήλου, γνωρίζοντας, λαμβάνοντας υπόψη ότι το email αυτό είναι εταιρικό. Αποτελεί δηλαδή εταιρικό email και όχι προσωπικό. Καταρχήν, το θέμα του email είναι ένα τεράστιο θέμα. Έχουμε τη χαρά και την τύχη να έχουμε και τον κύριο Ψαλίδα από την ΑΔΑΕ εδώ πέρα, η οποία παλαιότερα νομίζω ότι έχει τοποθετηθεί για το θέμα, έχει δικαιώσει και κάποιον ο οποίος προσέφυγε στην ΑΔΑΕ γιατί ανοίχθηκε το email του. Οπότε, και επειδή παίζουν πάρα πολλά, πώς να το πω, εξαρτάται, όπως είπαμε, αν είναι εταιρικό ή προσωπικό. Αν είναι εταιρικό, για παράδειγμα, αν υπάρχει πολιτική διαχείριση του email στην εταιρεία. Τι προβλέπει αυτή η πολιτική? Έχει περάσει από το τμήμα του compliance ώστε να είναι σύνομη με τους νόμους και τους κανόνες? Και θα χαρώ να ακούσω και τον κύριο Ψαλίδα και όλος ο οποίος έχει άποψη επ' αυτό ακριβώς. Όχι ακριβώς, σημαίνει ότι άπαξ και ανοιχτεί ένα email, αυτό αποτελεί προσωπικό δεδομένο και πάει στις αρμοδιότητες της αρχής προστασίας δεδομένων προσωπικού χαρακτήρα. Αλλά θα συμφωνήσω μαζί σας, τι έχει κάνει η εταιρεία ως προς την πολιτική της? Είναι εναρμονισμένη με την νομοθεσία, έχει κοινοποιηθεί στους εργαζόμενους. Έχει συμφωνήσει ο εργαζόμενος. Έχει συμφωνήσει ο εργαζόμενος αυτό το θέμα. Οπότε θα πρέπει να ληφθούν υπόψη. Όπως είδαμε και όταν κάναμε τη λίστα των νόμων, είδαμε ότι υπάρχουν και δυνατότητα ερμηνείας και μάλιστα όταν σε αυτό μπαίνει ο παράγοντας διερεύνηση απάτης, τα πράγματα αλλάζουν. Έχει τη δυνατότητα δηλαδή το δικαστήριο να ερμηνεύσει. Τώρα νομίζω, με συγχωρείτε, ότι κρίνεται κατά περίπτωση. Γιατί, για παράδειγμα, αν το υποκείμενο, πάλι σε εισαγωγικά, δεν έχει συνενέσει στην πολιτική ασφάλεια του email της εταιρείας του, εκεί υπάρχει θέμα. Πρέπει να έχει κάποιες ενδείξεις πέρα από μια συνενέση. Υπάρχει ένα θεματάκι που βάζει. Πρέπει να έχει κάποιες ενδείξεις, τουλάχιστον, δεν σε καλύπτει, είναι απαραίτητη και μη ικανή συνθήκη. Αναγκαία και μη ικανή που λέγαμε στο σχολείο. Για να ελέγξεις το συγκεκριμένο mail. Αν δεν έχεις καν ενδείξεις, παραδείγματος χάρη θα κάνεις Σαββατοκύριακο τίτλος και πας να συναντήσεις μέσα το email, δεν πρέπει να υπάρχει κανείς που θα σου πει. Αλλά κανείς, εκτός αν έχει κανένα συνημμένο εξελάκι. Τι σχέση έχει το εξελάκι αυτό με το. Μα νομίζω ότι όταν μπαίνεις σε αυτή τη διαδικασία, συνήθως. Είναι δύσκολο. Πηγαίνοντας σε θηγατρική της τράπεζας στο εξωτερικό, επειδή είχα αντίστοιχο έλεγχο, ρώτησα το νομικό του εκεί πέρα, μου λέει αν είναι εταιρικό mail. Ήταν χώρα της πρώην Ανατολικής Ευρώπης, οπότε έχουν πιο ελεύθερη νομοθεσία. Παρότι στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Εδώ πέρα λέει δεν έχει κανένα πρόβλημα. Έκανα όλη την επεξεργασία εκεί. Εδώ έφερα απλώς τα αποτελέσματα. Και εξαρτάται από τη χώρα. Αυτό που λέει δηλαδή ο συνάδελφος ισχύει. Ότι μπορείς να κάνεις την επεξεργασία σε μια άλλη χώρα που δεν έχει τόσο αυστηρή νομοθεσία και εκεί να είσαι σίγουρος. Είναι πάρα πολλά τα. Πώς να το πω, είναι πάρα πολλοί παράγοντες. Για παράδειγμα, ακόμα και από ποιο σερβερ περνάει ένα email. Το νομίζω ότι, ή μάλλον δεν ξέρω αν το γνωρίζετε, αλλά η Ευρωπαϊκή Νομοθεσία για την προστασία ή πράξη τέλος πάντων, της διακίνησης των δεδομένων γενικά, λέει ότι για τα δεδομένα είναι υπεύθυνη η χώρα την οποία αυτή τη στιγμή βρίσκονται. Δηλαδή, αν το mail σου περάσει από 50 σερβερ για να φτάσει στον προορισμό του, τη στιγμή που περνάει από κάθε έναν είναι υπεύθυνη για την ισχύη νομοθεσία της χώρας στην οποία περνάει. Δηλαδή, αν κάποια στιγμή το mail σου περάσει στην Ουγκάντα, μπορείς να πας να ελέγξεις στην Ουγκάντα. Αν έγινε σαφής.
ρητορικά, άλλα είναι ερωτήσεις και άλλα είναι απλά προσωπική άποψη. Όσον αφορά την πολιτική χρήση των διαφόρων εταιριών αυτών, Google, Yahoo, Hotmail, οτιδήποτε άλλο θέλουμε, συνενείς δεν συνενείς, δεν υπάρχει κανένα να τους ελέγξει. Πάρα πολλές φορές, επειδή από το ξεκίνημα του ίντερνετ υπάρχει με χρήσεις παλιός, ουδέποτε συνένεσα και πάρα πολλές φορές έχω βρει τα δεδομένα μου παντού. Ακόμα και στο τηλέφωνο μου δεν έχω κάνει ποτέ μου κανένα login και πάντοτε εμφανίζονται όταν μπαίνω από το Wi-Fi τα τελευταία ψαξίματα που έχω κάνει, personalized στο δικό μου προφίλ. Ακόμα και δεν έχω κάνει καν login στο Google, Yahoo, σε κανένα. Δεν τους ελέγχει κανένας. Όλα τα πρόστιμα τα οποία έχουμε δει και έχουμε, το πέρα είναι πιο μικρά, αλλά πιο μεγάλο δεν έχει καμία σημασία. Το ίδιο το κράτος και μέσω του κράτους ίδιος και οι ίδιοι και εμείς οι πολίτες, το μήνυμα που περνάμε σε αυτές τις μεγάλες εταιρείες ειδικά είναι ότι μπορείτε να παρανομείτε αρκεί να μας πληρώνετε τη μίζα σας. Γιατί αν αφήνει η Γερμανία, η Ελλάδα, οι Ηνωμένες Πολιτείες, το Google και παίρνει τα στοιχεία των μας και τα επεξεργάζεται για να μας κάνει personalized διαφημίσεις που όλοι ξέρουμε ότι γίνεται και όλοι το χρησιμοποιούμε, με το να του βάλει 18 εκατομμύρια πρόστιμο ή 180 εκατομμύρια πρόστιμο, τη στιγμή που βγάζει 1,8 ή 18 δις δολάρια κέρδη, το μήνυμα που πραγματικά περνάμε δεν είναι ότι δεν θέλουμε να το κάνεις σαν κράτος. Τα κράτη ή η κοινωνία. Είναι ότι μπορείς να το κάνεις αρκεί να μου δίνεις και εμένα το κάτω δικό μου. Αυτό καταλαβαίνω εγώ είναι λίγο extreme. Ναι, νομίζω όμως ότι αυτό που λέτε είναι λίγο εξτρεμιστικό. Όπως... Είναι λίγο εξτρεμιστικό, αλλά... Μισό λεπτό. Συγγνώμη, δεν είναι εξτρεμιστικό. Κάνουν κακουργηματικές πράξεις σύμφωνα με τους Μισό λεπτό. και τους βάζουν πρόστιμο. Εφαρμόζεται ο νόμος, έτσι, και ο νόμος καταλήγει σε ένα πρόστιμο. Δηλαδή, τι ακριβώς θα έπρεπε να κάνουμε? Να πάρουμε το κλειδί. Αν το προέβλεπε η νομοθεσία, πιθανόν να γινόταν. Μισό λεπτό, γιατί πρέπει να ξέρουμε και ο καθένας τις... Είναι πολιτική απόφαση. Η νομοθεσία προβλέπει φυλάκιση. Ναι, έχουμε και τον καθήλυνα αρμόδιο. Να αλλάξω λίγο το σχόλιο. Να συνεχίσω λίγο για αυτό που στο Dubai έγινε μια συνέντευξη του ITU και ζητήθηκε να λάβουν περισσότερα μέτρα ελέγχου λειτουργίας του διαδικτύου. Όλοι συμφωνήσαμε σε αυτό το μηδέα, εκτός από την Αμερική, το Καναδά και τέτοια. Για ποιο λόγο? Αν σκεφτούμε ότι το Facebook, το Yahoo, όλα αυτά βρίσκονται στην Αμερική, από τη μία ίσως έχουμε κάποια χώρα η οποία εμφανίζεται προς την ελευθερία σε θεωρητικό επίπεδο, αλλά από την άλλη όμως έχουμε την πληροφορία. Δηλαδή υπάρχει αυτός ο προβληματισμός. Και για να το αλλάξω λιγάκι και να μην ακουστώ τόσο εξτρεμιστής, περισσότερο για την κουβέντα το κάνω για να έτσι συνέσω λίγο. Εάν εγώ... Υπονοείται ότι σας κίνησα. Όχι καθόλου, λόγω της ώρας και λόγω του τέρμι το οποίο θα αναμένουμε με μεγάλη χαρά το αντρικό πληθυσμό σε 45. Ξέρω ότι έχει και πάντα, γι' αυτό δεν είναι. Στην Βάγια Πολιτών, έχει μεγάλο ενδιαφέρον. Εάν επί προσωπικό επίπεδο εγώ ξεκινήσω αύριο μια επιχείρηση στην Ελλάδα και πάρω όλα αυτά τα δεδομένα τα οποία και κάνω ακριβώς το ίδιο πράγμα που κάνει η Yahoo ή ακριβώς το ίδιο πράγμα που κάνει η Google, είμαι σίγουρος ότι σε μία νύχτα θα κλείσω, θα πάω φυλακή, θα δεσμευτούν όλα μου τα περιουσιακά στοιχεία. Αυτά όμως είναι υποθέσεις. Δεν θα μάθει κανένας το τι θα συμβεί σε Αυτά όμως είναι υποθέσεις. Αυτό είναι ένα καλό. Εγώ νομίζω ότι κάποιες στιγμές ακροβατούμε. Λοιπόν, αυτό που θέλω να πω βασικά είναι ότι ο νόμος είναι ελαστικός και πάντα ήταν ανέκαθεν στους αιώνες των αιώνων με αυτούς που έχουν την περισσότερη δύναμη. Αυτή τη στιγμή έχουν την περισσότερη δύναμη. Οπότε, αυτό που δίνουν σαν μήνυμα τα ίδια τα κράτη, τόσο τα μεγάλα κράτη τα οποία μπορούν να διαμορφώσουν την πολιτική, είναι ότι όσο μας πληρώνεις το κομμάτι μας, εμείς θα σε αφήνουμε να το κάνεις. Γιατί θα μπορούσαν κάλλιστα να είχαν κλείσει, όπως κάνει η Κίνα που είναι πολιτευτικό το καθεστώς λιγάκι και κόβει συγκεκριμένα κομμάτια του Google ή του Facebook που δεν τους ενδιαφέρουν. Εκεί δεν θα πάμε σε άλλα θέματα που δεν είναι καλά. Το θέμα σε άλλα θέματα. Συμφωνώ, δεν θα το πω. Στο επόμενο σχόλιο για τις πολιτικές ασφαλείες των εταιριών. Είναι πάρα πολύ ωραίες, μόνο που εάν δεν συμφωνείς απλά δεν εργάζεσαι. Οπότε και εκεί θέλει ένα σημείο ελέγχου που θα πρέπει να γίνει κεντρικά από είτε από την ΑΔΑΗ είτε από κάποιους άλλους οργανισμούς που είναι ελεγκτικοί μηχανισμοί, τι είναι η πολιτική ασφαλείας, να τις εξετάζουμε και ενδεχομένως και να τις αναθεωρούν ή τέλος πάντων κάπως να το κοιτάξουμε ένα δεύτερο θέμα για συζήτηση για τα επόμενα
Ναι, ίσως το Ισάκ. Επειδή αναφέρεται η ΑΔΑΕ κάνει ελέγχους. Είμαι σίγουρος εδώ. Δεν μπορώ να εφαρμογή της πολιτικής ασφάλειας. Τώρα, όσον αφορά το άλλο θέμα των προσωπικών δεδομένων, εκεί δεν έχουμε αρμοδιότητα. Εάν υπάρχει πολιτική ασφάλεια, θεωρώ ότι θα πρέπει να υπάρχει τουλάχιστον έλεγχο. Γιατί δυστυχώς δεν υπάρχει κουλτούρα ασφάλειας στην Ελλάδα. Και μάλιστα γι' αυτό το λόγο είπαμε ότι η Ευρωπαϊκή Επιτροπή έχει πάρει κάποιες αποφάσεις. Κινείται προς αυτή την κατεύθυνση. Και πρέπει να συνεκτιμήσουμε ότι το τεχνολογικό περιβάλλον είναι κάτι που αλλάζει συνεχώς. Αλλάζει και πολύ πολύ δραστικά κιόλας. Δηλαδή, όπως είδατε το 2010, δεν υπήρχε κουλτούρα τόσο έντονη για τα προσωπικά δεδομένα όσο υπάρχει το 2013. Και μάλιστα το ακόμα πιο τρομακτικό είναι ότι εμείς κάνουμε αυτή την κουβέντα που είμαστε μιας κάποιας ηλικίας, επιτρέψτε μου, αλλά τα παιδιά των 15 χρονών δεν έχουν τέτοιες ανησυχίες. Είναι μία από τις διαπιστώσεις. Δεν ενδιαφέρονται για τα προσωπικά τους δεδομένα. Το μόνο που σημαίνει είναι κάποιοι γράφουν καλύτερες πολιτικές και ψηλή κουλτούρα. Ακριβώς. Η ευθύνη της κοινωνίας που είναι με δικά μας ηλικίας είναι να φτιάξουμε τουλάχιστον το πανεπιστημιακό μας μαθήματα ενημέρωση των ανθρώπων που βγαίνουν στην αγορά του και δημιουργούν την δικιά μας φορά. Ακριβώς. Ακριβώς. Γι' αυτό γίνονται όλες αυτές οι εκδηλώσεις για να δραστηριοποιηθεί ο κόσμος και για να καταλάβει το τι είναι τα προσωπικά του δεδομένα. Γιατί πολλοί έχουν αυτό, επιτρέψτε μου, άγνοια κινδύνου. Ο βασικός στόχος ήταν να καταλάβουμε ότι ζούμε σε μια ευδυναμούμενη πολιτεία. Υπάρχουν νόμοι, υπάρχουν κανόνες, είναι στο χέρι μας και να τους κυνηγήσουμε και να κυνηγήσουμε να δικαιωθούμε αν θεωρούμε ότι παραβιάζονται και ταυτόχρονα το περιβάλλον θα αλλάζει και θα προσαρμόζεται στο διαρκώς εξελισσόμενο ψηφιακό κόσμο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας.